Καλημέρα, καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα εξετάσουμε healthy εναντίον junk επιλογών από τα Lidl. Δηλαδή θα πάρουμε το healthy και το junk και θα δούμε ποιο είναι καλύτερο. Βρισκόμαστε στα Lidl, θα πάμε τώρα να τα προμηθευτούμε και μετά θα σας τα δείξουμε όπως θα δοκιμάζουμε. Μείνε στο βίντεο γιατί θα έχουμε και γευστική δοκιμή, αλλά και θα δοκιμάσουμε και το πώς είναι θερμιδικά και τι προσφέρουν σαν φαγητό. Για να δούμε. Καλημέρα και καλησπέρα ξανά και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Όπως είχαμε πει και στο intro, σήμερα θα συγκρίνουμε καλή με κακή εκδοχή, junk με πιο healthy εκδοχή διάφορων παραλλαγών σε πράγματα από το Lidl. Στην ουσία τώρα αυτό που θα ξεκινήσω είναι η καλή και η κακή εκδοχή. Είναι πολύ παραπλήσια, δηλαδή έχω στα 100 ml 2 θερμίδες για το συγκεκριμένο energy drink που είναι ένα Monster, περίπου στο 1,5 ευρώ, και έχω και εδώ πέρα 4 θερμίδες στα 100 ml για το King Kong, το οποίο είναι η κακή εκδοχή. Θα μπορούσε να ήταν χειρότερη, γιατί υπάρχει και το κόκκινο το οποίο έχει πάρα πολύ περισσότερη ζάχαρη, βασικά έχει ζάχαρη. Εμείς ξεκινάμε ίσως με 2 healthy εκδοχές σε εισαγωγικά, σε πολύ εισαγωγικά, ή 2 junk όπως θα το πάρεις, και θα κάνουμε μια σύγκριση στη γεύση τους. Πάρουμε εδώ το τερατάκι, θα το βάλουμε εδώ πέρα στο ποτηράκι. Πάμε να βάλουμε και το ποτό μας και εδώ. Εδώ είναι η διαφορά. Το ένα είναι λίγο πιο θολό, το άλλο είναι λίγο πιο κίτρινοπό. Για να δούμε στη γεύση. Γνωστή Monster γεύση, μια χαρά. Λίγο πιο δυνατό και ξινό είναι, λίγο περίεργο. Ψηφίζω Monster. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε στα πιο junk με healthy. Στην ουσία εδώ ξεκινάει το παιχνίδι. Πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο φαγητό που θα δοκιμάσουμε. Το πρώτο snack που θα δοκιμάσουμε δεν είναι άλλο από πατατάκια. Έχουμε protein chips sweet paprika, τα οποία πήραμε από τα Lidl. Και εννοείται εδώ πέρα κυματιστά πάλι chips του Lidl. Κλασικά. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Τα συγκεκριμένα πατατάκια έχουν στα 100 γραμμάρια 535 θερμίδες. Αυτά εδώ έχουν 416. Σε πρωτεΐνη είναι 5,6 γραμμάρια αυτά στα 100. Αυτά εδώ πέρα 50. Δεν είναι τυπογραφικό και όμως είναι 50. Πάμε να το δοκιμάσουμε και από γεύση. Εδώ είναι το πατατάκι. Μια χαρά είναι. Σαν ψημένο πιτάκι. Και εδώ είναι το κλασικό πατατάκι κυματιστό. Κλασική γεύση που όλοι ξέρουμε. Δεν είμαι σίγουρος αν είναι ακριβώς πατατάκι. Για να δω τι λέει. Έχει αλεσμένα κουκιά μέσα, πρωτεΐνες σόγιας, 42%, νυφάδες πατάτας, άμυλο πατάτας. Πιο πολύ σόγια έχει, αλλά είναι αρκετά γευστικό και είναι full healthy γιατί έχει και λιγότερες θερμίδες και είναι και full πρωτεϊνικό. Λοιπόν, είναι πολύ ωραίο και ιδιαίτερο. Του βάζω ένα 9,5 στα 10 για αυτό που είναι. Το κλασικό πατατάκι θα βάλω ένα 9 στα 10. Τα καταφέρνει και τα πάει πάρα πολύ καλά. Αλλά 9,5 στα 10 στην healthy σε εισαγωγικά version. Το κέρδισε επάξια. Πάμε να προχωρήσουμε σε κριτσίνια. Το επόμενο που έχουμε εδώ είναι high protein κριτσίνια με βρώμη εναντίον κλασικών κριτσινιών με ηλιόσπορους. Έχουμε εδώ πέρα δηλαδή τα πρωτεϊνούχα και τα κλασικά. Διαφορές. Στα πρωτεϊνούχα ανά 100 γραμμάρια 426 θερμίδες, στα κλασικά 100 γραμμάρια 496 θερμίδες. Άρα σε θερμίδες είναι πιο λίγο το πρωτεϊνούχο. Σε πρωτεΐνη το ένα έχει στα 123, το άλλο έχει 14. Οπότε είναι high protein. Για να το δούμε όμως τι λένε και από γεύση. Εδώ έχουμε ένα πρωτεϊνούχο. Είναι καλό, αλλά δεν είναι πάρα πολύ καλό. Θέλει κάτι να το συνδυάσει, δηλαδή σκέτο δεν μπορείς να το φας εύκολα. Δεν σε τραβάει. Πάμε να δοκιμάσουμε και ένα απλό. Καλούτσικο. Στην ουσία είναι παραπλήσια σε γεύση και τα δύο. Δεν είναι κανένα wow. Σε γεύση βάζω και στα 2 ένα 8 στα 10. Πολύ λίγο πόσο κάνει σε τιμή. Τα πρωτεϊνούχα στα 300 γραμμάρια κάνανε 2 ευρώ, 1,99. Τα απλά κριτσίνια ήταν μια προσφορά στα 600 γραμμάρια, κάνανε 1,85. Αλλά κανονικά ήταν συσκευασία των 400 γραμμάριων που έκανε 1,85. Οπότε είναι ένα 50 με 60% πιο ακριβό το πρωτεϊνούχο κριτσίνι. Που τελικά δεν είναι τόσο άσχημο σε γεύση. Είναι μια χαρά. Και αν σας αρέσουν και αν τρώτε κριτσίνια, προτείνω να το δοκιμάσετε. Πάμε σιγά σιγά στην επόμενη επιλογή. Στο επόμενο θα συγκρίνουμε ξηρούς καρπούς, ξηροκάρπια, τα οποία τα μεν είναι πρωτεϊνούχα και κάνανε 1,99 τα 150 γραμμάρια. Και αυτά εδώ πέρα δεν είναι πρωτεϊνούχα, είναι τα απλά, τα οποία κάνανε 1,89 και είναι 200 γραμμάρια, ο λίγο φθηνότερα. Τα μεν πιο healthy πρωτεϊνικά είναι στις 586 θερμίδες στα 100 γραμμάρια, wow, και έχει 30 γραμμάρια πρωτεΐνη. Τα μεν πιο
junk σε εισαγωγικά είναι στις 534 θερμίδες στα 100 γραμμάρια. Είναι πιο λίγες, αλλά σε πρωτεΐνη είναι στα 13. Για να δούμε τι λένε και από γεύση. Εδώ πέρα έχει διάφορα. Αμύγδαλα. Ακόμα και σταφίδες. Δεν είναι κακά. Μια χαρά είναι σε γεύση. Οκ. Έχει ό,τι βλέπεις εδώ στη φωτογραφία. Raisins, almonds, walnuts, hazelnuts, brazil nuts, cashews. Οκ. Μια χαρούλα. Και πάμε να δούμε λίγο και τα πιο healthy, που είναι αρκετά παραπλήσια. Και εξίσου νόστιμα. Μη σου πω και πιο πολύ. Βάζω 7,5 στα 10 σε αυτά εδώ και 8,5 στα 10 σε αυτά εδώ πέρα. Τα πιο healthy στο κομμάτι της γεύσης και τα προτείνω full. Το επόμενο healthy εναντίον junk είναι εδώ πέρα αυτή η σοκολάτα με αμύγδαλο, η οποία έκανε 1,09. Και αυτή εδώ πέρα η πρωτεϊνούχα μπάρα με γεύση σοκολάτα, η οποία έχει 30 γραμμάρια στα 100 γραμμάρια πρωτεΐνη και σε θερμίδες είναι στις 364 ανά 100 γραμμάρια. Η σοκολάτα είναι, το κρύβουνε, δεν ξέρω γιατί, ανά 100 γραμμάρια 550 θερμίδες, σχεδόν οι διπλές, και σε πρωτεΐνη είναι 9,4 σε σχέση με τα 30 που έχει εδώ πέρα. Οπότε σίγουρα θεωρείται καλύτερο snack και πιο healthy. Βέβαια, ακόμα πιο healthy μπορεί να είναι ένα φρούτο, αλλά συγκρίνουμε παραπλήσια πράγματα. Πάμε να δούμε λίγο στη γεύση τι λέει αυτή εδώ πέρα η σοκολάτα. Είναι εδώ πέρα με αμύγδαλα. Μια χαρά. Η οικονομική αμυγδάλου είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Βάζω ένα 9 στα 10 το αξίζει. Πάμε να δοκιμάσουμε και την μπαρούλα της πρωτεΐνης στη σοκολάτα. Εδώ πριν. Εδώ είναι μετά. Ένα 8 στα 10 της βάζω, τους αφήνει πολύ γεύση σοκολάτα. Δεν είναι μπάρα δηλαδή με δημητριακά ή κάτι τέτοιο. Είναι full σοκολατήλα γεύση. Full σοκολάτα. Μια χαρά. Κομπλέ και αυτή. Γύρω στο 1,29 όπως είπαμε. Και αυτή η τιμή επιλογή σαν σοκολάτα στο 1,09. Πάμε να προχωρήσουμε παρακάτω. Πάμε να βρούμε κάτι για επιδόρπιο. Σαν snack επιδορπίου έχουμε εδώ πέρα ένα high protein με γεύση ρόδι, raspberry και koji berry γιαούρτι. Είναι επιδόρπιο σφραγιστού γιαουρτιού, το οποίο πήραμε από τα Lidl, να σου πω και πόσο. Το πήραμε στα 1,69 και 1,69 πήραμε και αυτό εδώ πέρα, χτυπιούνται στα ίσα, με 4 εδώ πέρα συσκευασιούλες, το οποίο είναι γλύκισμα σοκολάτας. Το ένα σε διατροφικά στοιχεία έχει τα εξής. Στα 100 γραμμάρια 79 θερμίδες μόνο. Στο άλλο είμαστε 100 γραμμάρια 117. Σέφαγε το koji berry. Και σε πρωτεΐνη το ένα είναι 8,8%, το άλλο είναι 3,1%. Ξεκάθαρα πιο καλό φαίνεται να είναι το συγκεκριμένο. Πάμε να τα δούμε όμως και σε γεύση. Κάνουμε εδώ το ανοιγματάκι. Τσακ. Σούπερ. Πολύ καλό. Μια χαρούλα. Πολύ ωραίο αυτό το γιαουρτάκι. Πάμε να δούμε όμως και το γλύκισμα. Το γλύκισμα είναι αρκετά ρευστό. Ελπίζω να μην χυθεί έξω. Πάρουμε ένα άλλο κουταλάκι. Πολύ σοκολαδένιο, αρκετά γλυκό, αλλά δεν ξέρω αν με τρελαίνει. Θα του βάζω ένα 7,5 στα 10 στο συγκεκριμένο και ένα 9 στα 10 σε αυτό. Αυτό είναι πολύ καλύτερο. Οπότε, ειδικά στα ίδια χρήματα, εντάξει, το ένα είναι με 4 μικρές συσκευασίες, το ένα είναι με 2 μεγαλύτερες συσκευασίες, νομίζω ότι παίζει χωρίς αντίπαλο. Οπότε, έχετε το υπόψη. Είναι τούμπανο. Για να κλείσουμε το βίντεο, θα πιούμε κάτι. Θα πιούμε ένα healthy και ένα μη τόσο healthy. Ή μήπως όχι. Στο healthy side έχουμε αυτό εδώ πέρα high protein ρόφημα, το οποίο είναι στο 1,49. Είναι μιλιμπόρα με γεύση σοκολάτα. Και το unhealthy είναι αυτή εδώ η freeway cola με στέβια. Τώρα πόσο healthy, unhealthy είναι το ένα μετά άλλο, σαν ετικέτα healthy είναι αυτό και unhealthy αυτό. Λοιπόν, θερμίδες 67%. Εδώ πέρα έχουμε 0%. Κι όμως η freeway σου λέει ότι έχω 0. Πρωτεΐνη δεν έχει τίποτα, δεν παίρνεις και τίποτα ούτως ή άλλως. Είναι σαν νερό με κάποια γεύση προφανώς. Και εδώ πέρα στο ρόφημα με γεύση σοκολάτα έχουμε πρωτεΐνες 10 στα 100. Δηλαδή περίπου 33 ml ή γραμμάρια πρωτεΐνη μέσα στο ρόφημα. Αλλά παίρνουμε και λίγους υδατάνθρακες και λίγα ζάχαρα και πάει λέγοντας. Και παίρνουμε και 200 τόσες θερμίδες. Κουνήσουμε καλά. Να δοκιμάσουμε πρώτα αυτό, να το αξιολογήσουμε σαν γεύση. Και μια γουλιά. Μια χαρά, ωραία γεύση έχει για σοκολατούχο έτσι ρόφημα. Κομπλέ, τίμιο, καλούτσικο, θα του βάλω 7,5 στα 10. Να δούμε και εδώ πέρα τη freeway cola, την οποία θα σερβίρουμε καταλήλως. Δηλαδή πήραμε ένα ποτηράκι με μπόλικα παγάκια. Ανοίγουμε. Σερβίρουμε. Πολύ ανθρακικό, πολύ σαφρός. Περιμένουμε να καταλαγιάσει λίγο το πράγμα. Ακού. Τέλος πάντων. Σχεδόν γέμισε. Στην υγειά σας.
Κλασική γεύση κόλλας. Μόνο και μόνο επειδή δεν έχει τίποτα και έχει αυτή τη γεύση, ένα 9 στα 10 από μένα το έχει επάξια. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Δείξαμε όλη την αλήθεια ανάμεσα από κάποιες επιλογές που έχετε. Κάποιες αξίζει να πάτε στο πιο healthy, πιο premium για αυτά. Κάποια ίσως όχι και τόσο. Κάποια αξίζει πάρα πολύ. Οπότε γευστικά ήταν όλα κομπλέ. Αυτό ήταν πάρα πολύ καλό. Σημασία έχει ότι ό,τι δοκιμάσαμε ήταν κομπλέ γευστικά και μας πήγε καλά. Αυτό ήταν το συγκριτικό μας βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε και θα τα ξαναπούμε ξανά σε κάποιο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε πάρα πολύ όμορφα. Φιλάκια! Γεια σας!